'cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Θα θέτουμε στόχους για να έχουμε κίνητρο, παιδιά. Έτσι θα πάμε, παρακαλώ. Δώσουν καπρί. Στεκόσουν στην άκρη με ένα τσιγάρο ανάμεσα στα χείλη, σαν να έψαχνες κάτι να σου μοιάζει με χάδι στον κόσμο που δεν μπορεί να σε κρατήσει. Νομίζω πως κάπου σε έχω ξαναδεί. Το Παγκράτη μαζί σου θυμίζει μια εποχή που δεν έχω ζήσει. Είπα μια μέρα θα μας κάνω μουσική κι έτσι θα μείνουμε για πάντα ζωντανοί στην πόλη μπλεγμένη. Μα εσύ είσαι ταξίδι χωρίς προορισμό. Σε περιμένω, αρκεί να περιμένω σε κάποιο σταθμό. Χαζεύοντας γάτες που μάθαν πως μεθάμε. Μα τώρα που ξημερώνει η μυρωδιά σε πληγώνει και στέκομαι εδώ σε κοιτάζω να τρέχεις για μέρη που δεν διαλέξανε μας, στα μπαλκόνια της εφηβικής σου γειτονιάς, τους φόβους να καπνίζεις. Ξέρω πως κοντά ανθρώπου μας και η διαδρομή της μοναξιάς δεν σε
γνώμη σου για το μπέργκερ του Άρη. Κρέο. Ο Στέφανος τα θέλει μεγάλα, κυρίες και κύριοι. Extra large. Ευχαριστούμε την εμπειρία σου. 2 λόγια για την πρώτη σου χρονιά σου ομαδάρχηση. Λοιπόν, έχω να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι τέλος ομαδάρχησα, γιατί το περίμενα πάρα πολύ καιρό. Όχι, βγες έξω. Πέρα, ένα από τα πιο σημαντικά στελέχη της κατασκήνωσης. Σημαντικό τέλος της κατασκήνωσης είναι αυτός.